Φίλε Πάρη, τι κάνεις εκεί πέρα? Εδώ, προετοιμασίες για το αυριανό ψάρεμα. Για ποιο? Για το αυριανό ψάρεμα. Αυριανό, μεθαυριανό, αντιμεθαυριανό. Τριήμερο δηλαδή εκδηλώσεων. Τρεις τούτζες. Ο καιρός τι λέει για τις επόμενες μέρες? Ο καιρός από αύριο μας το δίνει από 1 έως 2. Είτε δυτικό είτε ανατολικό. Ναι. Για όλες τις μέρες μιλάμε τώρα, έτσι. Οπότε θα παίξουμε για τις δύο μεριές. Θα παίξουμε σε διπλό ταμπλό. Άρα σε γενικές γραμμές ο καιρός φαίνεται ψηλό άψογος, από ό,τι καταλαβαίνω. Κόντρο άψογος. Για μια εβδομάδα. Εδώ πέρα στη Ρόδο λοιπόν ετοιμαζόμαστε για το αυριανό. Αύριο τι ώρα θα ξυπνήσουμε, μάλλον τι ώρα θα είμαστε εδώ? Αύριο θα είμαστε εδώ 5:30 ώρα, να ετοιμαστούμε, να βάλουμε τις κάμερες, τα βυθόμετρα όλα εδώ έξω, τα λάμια να βγάλουμε, να βάλουμε το μεχαράκι να ζεστάρει τα δεκάλεπτο πριν φύγουμε. 6 παρά θα είμαστε 6 παρά 10 μήνων το λιμάνι. έξω, άψογα. Για να δούμε. Καλώς εφόδου των πραγμάτων, δηλαδή 6 παρά 10 βγαίνουμε. Κάτι εκεί σκούζει. Πάμε για το επόμενο, δεπόζιτο. Έτσι. Ρόδος by night. Για να δούμε. Καλημέρα φίλος. Καλημέρα φίλε μου. Τι γίνεται? Όλα καλά εγώ. Αργήσαμε λιγάκι σήμερα. Αργήσαμε λιγάκι, είχαμε λίγες ατυχίες, γι' αυτό πάμε και χτες. Τι ατυχίες είχαμε ρε φίλε, για πες, είχαμε τίποτα περίεργο? Άρχισα λίγο να ξυπνήσω, έφυγε ένα κινητό μέσα, ξεχάσαμε κάτι από το περίπτερο, να τέτοια. Εντάξει, δεν βαριέσαι. Ψιλοπράγματα. Τι ώρα είναι τώρα? Δεν ξέρω, πάνω αλήθεια. Η ώρα να φύγουμε. Ώρα. Καλά, 7 μου φαίνεται. Το έχει το σουελάκι του.
Αυτή τη βάρκα ρε μαλάκα που είναι πολύ μεγάλη. 36 στάτα. Έτσι δεν είναι. Δεν νομίζω. Είναι βαρύ σκάρι. Βλέπει και καμιά φορά έτσι η θάλασσα κάτω γιατί βάζουμε κανένα κοπάδι από κάτω. Ναι. Εδώ στα 10 μέτρα, 15. Είναι μεγάλο, θα να βρει στη θάλασσα. Γιατί έγινε αυτό τώρα. Αυτό είναι πάρα πολύ. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, καλό. Πολύ καλό. Είναι καλό, μπράβο, καλό. μπράβο Πολύ μαλάκα, σε παραδέχομαι. Το καλός. Το είπες. Το είπες. Γιατί ό,τι έλεγες πριν είναι καταγεγραμμένο σε βίντεο. Το είπες φίλε. Και πού με πήρε, στο Long Fall με πήρε μάλλον. Το Long Fall, Σε μάθη πήρε στο νόμο στο λιμάνι. Μπράβο, μπράβο ρε φίλε. Στο λέω. Τριάρι είναι το ψάρι. Πώς το κόβω. Μπορεί να είναι και παραπάνω. Αλλά σίγουρα είναι εκεί. Έλα. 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 Έτσι. Πάνω από τριάρι, μπράβο φίλε. Πιάσα από εκεί. Πιάσα από εκεί. Πιάσα από εκεί. Πάω στο βίντεο. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Τράβατε να βγει ρε. Τράβατε ρε να βγει ρε.
Είναι ίσα πιασμένο. Δεν βολάβεις τώρα και μετά Χαμώ τα ψάρια. δεν βολάβεις το παιχνάδι στις ψηλέ. Κοίτα εδώ ρε φίλε, μπράβο ρε. Εντάξει. Μας τώρα, μπράβο. Πιάσε κανένα ψάρι τώρα, άντε. Τώρα είσαι ελεύθερος. Για να το δούμε. Καλά, μαλάκα είναι τούμπανο ρε. Μπράβο ρε. Δες το. Και βγήκε κατευθείαν. Αυτός είπα χωρίς από εκεί γρήγορα. Το είδα. Ήταν ίσα πιασμένο. Μαλάκα, μπράβο, φανταστικό ψάρι ρε. Κοίτα εδώ κάτι χρώματα, άμα. Στα 165 μέτρα. Φανταστικό, μπράβο, μπράβο ρε. Εξαιρετικά, κοίτα εδώ. Είναι τέλειο. Τι θέλεις? Να το βάλουμε μέσα ρε. Άνοιξε ψυγείο. Ξέρεις το βίντεο τώρα. Ναι, θα μου τα ζητάς μετά. Εντάξει, Λοιπόν. άνοιξε ψυγείο ρε. Βάλει τσάντα τη... Στα πόσα μέτρα δηλαδή, το έχει σηκώσει, δεν πρόσεξα. Και σηκώνει τόσο ψηλά, 15-20 μέτρα. Αν έχει σηκωθεί ψάρι. 25. Μαλάκα, μπράβο, το φανταστικό. Και το είπες. Το είπα. Πάω να βγάλω φαγγλί. Το είπες. Το μαλένε. Αδερφέ, το βγάλε ρε μαλάκα, μπράβο ρε μαλάκα, μπράβο. Καλό, πολύ καλό. Παίξε μπαλίτσα. Πολύ καλό. Για πάμε να δούμε. Κουράστηκε. Αν το έχω πιάσει και περίεργα, δεν ξέρω. Ας, θα δούμε, θα δούμε. Η απόχη είναι ακριβώς πίσω σου. Έχει,
230 μέτρα είμαστε, ρε. Χταπόδι. Λες κανένα χταπόδι, μαλάκα. Κάτσε να δούμε. Άσε να δούμε. Πω. Αγωνία, μάλακα έχω αγωνία τώρα. Παίξε μπαλίτσα. Παίζω μπαλίτσα, τι κάνω. Κόκκινο είναι, ρε. Φάγκουλες. Αψογα. Αυτό είδες που θα είχα πέσει περίοδο. Το έβαλα τους μπούρες. Για φέρει λίγο να δω. Τσακ. Με πιάσεις από Πάρα πολύ ωραία. φυλάκια τελείως. Άντε κάτι έχει πάνω. Μικρό. Άντε μικρό. Βέβαια μου έχει τύχει να φέρνω μικρό και με αυτή τη στιγμή να φτάσει μεγάλη. Σήμερα τι είχα πάνω κανένα σκαρμό, υποθέτω. Κάνα τέτοιο. Την έχασε την τάση. Α, δεν είδες τι είχε. Όχι, δεν είδα. Διακύλιαζα, αλλά δεν είδα τι. Μπορεί να το αφήσει άλλο. Μπορεί να σου πει. Μπορεί να είναι και το ρέμα. Πάντως κάτι έφερα και ήρθα πάρει ένα πολύ. Το 1,5 δηλαδή, ποια είναι η διάμετρο του χιλιοστά είναι. 9,08 εκεί. Και σε κιλά 10. Το δες. Το μπούκωσε το είδες το μπούκωσε. Το θέμα του μέσα είναι περασμένο στο πλάνος. Δεν μπορεί να το μπούκωσε. Πώς έγινε. Εκεί έκατσε το πέτυχα στο πιτσάρισμα. Πώς έγινε. Στο κατέβασμα και το βάλε όλο Ρε μέσα. μαλάκα, πώς έγινε αυτό. Μαλάκα, πώς έγινε αυτό. Μαλάκα. Πίστεψε. Το έχω ξαναδεί αυτό. Να, κάτι είχα και εγώ, κοίτα και όχι, το δικό σου. Κάτι ξέρεις τι είχα, δεν σου είπα και εγώ ότι 20 ήταν γάμισε τώρα, εντάξει, το θέμα είναι ότι φεύγει πολύ μακριά ρε. Πεδίο.
Βάλε ένα 200 ρε μάνα. Βάλε ένα Αλήθεια. Ας να ψάξω να βρω ένα σουμαντουράκο, αλήθεια. Άντε το. Άστο. Άσυ, δεν σε βλέπω να πέφτεις μέσα. Άστο. Όχι, δεν μπορώ να δεις από αυτό γιατί και έχω κι άλλα μέσα. Άστο. Άμα δεν είναι εδώ θα ψαρέψω έναν άλλο. Για δες και αυτές εδώ τις σιγές μέσα. Άνοιξε το. Α, στην κοντή πρέπει να έχω. Στην κοντή εδώ. Στην κοντή. Τη μαύρη. Είναι κοντή. Μαύρη. Κοντή βρε. Εδώ. Ναι, ρε, Μου λες εμένα, θα σε πετάξω από τη θάλασσα. Λοιπόν, για να πέσει. Έχει. δεν σε χάλασε. Έχει. Έχει άλλο ψάρι με αυτό που σόριζε στη μουρή. Αυτός δεν είναι σουμαντουράκο. Αυτός είναι ο άλλος, ο double και καλά. Αυτός που έκανε σε κόπια. Ναι, ναι. Αυτός είναι φωσφορίζος. Και στο τελικό... Αδερφέ! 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 Κάτσε. Παίξε μπαλίτσα. Παίξε μπαλίτσα. Πολλά εκπαιδευτικό. Πολλά. Λες, Μπράβο ρε, για να δούμε, έλα, πάμε. Μπράβο, πάμε. Πάμε, ό,τι και να είναι, πάμε εσύ, συγκεντρωμένος και όλα καλά. Τα φρένα σου δεις. Μπράβο, εντάξει. Μπορεί, άστο, τάσκα μεγάλη, ό,τι και να είναι. Θα είναι ωραία η μάχη, πάμε. Να απολαύσεις. Ωραία και τάσκα πιασμένη περίεργα. Έτσι πως την κόβω. Άντε εδώ είναι, εδώ πάνω. Ναι. Σκάλα.
Είναι τεράστιο. Είναι ένα ξανά κιλάκια. Έφυγες μωρή. Και το μεταξύ πριν, έλα να σου πω. Πριν, εδώ ήθελα να σου το πω, εδώ, τις βλέπεις εδώ. Ναι. Είναι σποτ ντάσκες. Στον αφρό με πήρε, πάνω ψηλά με πήρε. Πω, μαλάκα μάχη. Πήγαινε έτσι και από εδώ και από κάτω και από πάνω. Άμα είμαι εδώ δεν έχω πρόβλημα, εδώ από πίσω είναι το πρόβλημα. Άμα είμαι έτσι από πίσω. Μαλάκα. Wow. Τι έχει γίνει σήμερα αδερφέ? Μαλάκα, εντάξει ρε, σιτάλ όμως, Τι έχει γίνει? όχι αστεία. Μαλάκα. Γάμισε ήταν λίγο. Όχι, όλα όμως λειτουργήσαν άψογα ρε φίλε. Ναι, εντάξει. Λόμπι το ένα. Έλα ρε αγόρι, πάμε. Άντε. Κόκκινο. Ωραία. Δώσ' το. Άψογα.